Καλησπέρα μάγκες, πίσω με ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα είναι εδώ πέρα βράδυ, όπως βλέπετε, και είναι το τελευταίο βίντεο πριν το Πάσχα. Ετοιμαζόμαστε, μια εβδομάδα έχει μείνει μόνο. Θα ανεβεί εννοείται βίντεο στο κανάλι από το Πάσχα. Τώρα δεν ξέρω, μάλλον 1 ή 2 μέρες μετά έχουμε ετοιμαστεί, θα ανέβει και μάλλον βίντεο από τη συλλογή. Και οπότε είμαστε σήμερα εδώ πέρα για να ρίξουμε για αρχή ένα Dragon εδώ πέρα, μία explosive, μία σφυρίχτρα, μία μικρή ρουκέτα, ένα μαστίγι εδώ πέρα και στο τέλος ένα μασούρι 8 βολών είναι, cracking αυτά τα μικρά. Και οπότε πάμε. Και επίσης έχουμε και καινούριο αντιναμικό αναπτήρα εδώ πέρα, δυνατός είναι. Οπότε με αυτό θα ανώσουμε, οπότε πάμε να δούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το Dragon Egg. Στη συνέχεια πάμε να ρίξουμε τη σφυρίχτρα. Πάμε τώρα για την explosive. Πάμε τώρα για τη ρουκέτα. Δεν έσκασε ποτέ. Συνεχίζουμε με το μαστίγιο. Και μιας που έχουμε αναμένη φωτιά, είπαμε τη μία explosive, θα την πετάξουμε πλά μέσα για να δούμε. Και τώρα στο τέλος μας έχει μείνει το μασούρι, οπότε πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, πάμε να το ανάψουμε. Οπότε αυτό το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και μια εγγραφή και εμείς τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.